ώρες οδήγησε στην περαιτέρω εξέλιξη του φαινομένου. Ενδεικτικό αυτού είναι ότι ο αγροτικός δρόμος που υπήρχε στο σημείο και ο οποίος μάλιστα χρησιμοποιούνταν όχι μόνο από τους κτηνοτρόφους της περιοχής αλλά και από κυνηγούς, έχει πλέον αποκοπεί και βυθιστεί. Γι' αυτό το λόγο μάλιστα τοποθετήθηκε και ειδική σήμανση από τον Δήμο προκειμένου να αποφευχθεί ο κίνδυνος ατυχήματος. Το έδαφος κατά τη διάρκεια της νύχτας και κυρίως στις πρωινές ώρες λόγω και της έντονης βροχόπτωσης που σημειώθηκε είχε ως αποτέλεσμα να υποχωρήσει ακόμη περισσότερο. Έτσι όπως θα μπορέσετε να διακρίνετε και πίσω μου ακόμη και ένας αγροτικός δρόμος ο οποίος υπήρχε στο σημείο και ο οποίος μέχρι χθες το βράδυ όπως μας λένε ήταν λειτουργικός, από σήμερα έχει πάψει να υφίσταται. Τα μέλη της οικογένειας Γκουγιάννου που διατηρούν στην περιοχή μια μεγάλη κτηνοτροφική μονάδα με συνολικά 800 εγωπρόβατα αναγκάστηκε στις 3 περίπου τα ξημερώματα να απομακρύνει από την συγκεκριμένη σταυλική εγκατάσταση περί τα 350 ζώα. Ο κύριος Γκουγιάννος σημείωσε ότι η καθήγηση είχε αρχίσει να σημειώνεται σταδιακά, μην διστάζοντας να κρύψει τον φόβο και την ανησυχία που υπάρχει. Γύρω σε 24 ώρες σήμερα μέχρι τώρα, γύρω στο 30 ώρες. 32 ώρες. Αλλά ξεκίνησε σιγά σιγά. Μετά το απόγευμα ξεκίνησε το μεγάλο. Εσείς είχατε τα ζώα σας εδώ? Τα ζώα τα είχαμε το βράδυ μέσα, τα βγάλαμε νύχτα. 3 ώρες νύχτα. Έβρεχε, ταλαιπωρία, φόβο. Το λέω τώρα και εγώ τρέμω. Ήταν αισθητό όλο αυτό το πράγμα? Όχι, γύρω-γύρω, όχι, ακούγονταν μόνο καθόρυβο. Λίγο, σιγά σιγά. Δεν ξεκίνησε δηλαδή με τη μία, λέμε 30 ώρες, σιγά σιγά. Ξεκίνησε από εκείνη τη γωνία, ξεκίνησε, ακριβώς εκεί που είναι τώρα, ξεκίνησε από εκεί και πήγε προς απάνω. Και κατά τη διάρκεια της νύχτας υποχώρησε και ο δρόμος? Ναι, κατά τη διάρκεια της νύχτας. Και φύγαμε άρον νύχτα, βγάλαμε τα πρόβατα έξω, όλα μέσα στο πρόγραμμα, ταλαιπωρία. Σας ανησυχεί όλο αυτό το γεγονός, φοβόστε μην να αρχίσει και επεκτείνεται ακόμη περισσότερο? Εσύ τώρα τι νομίζεις, δεν θα έχει φοβόσουν. Τώρα πρέπει να έρθουν τώρα τίποτα, κύριε Καψάλη, γεωλόγοι τώρα τι πρέπει να έρθουν τώρα. Για να βγάλουν μια άποψη. Θυμάστε, είχατε ακούσει αν ήταν κάποιο υπόγειο σπήλαιο εδώ, αν υπήρχε κάτι άλλο, πηγές νερού, έχετε ακούσει κάτι ή όχι? Πηγές έχουμε κάνει, γεώντρωση στα 300 μέτρα. Καμία σχέση. Καμία σχέση τώρα. Για το φαινόμενο της καθίζησης στο σημείο ενημέρωσε από το απόγευμα της Παρασκευής στο ΙΓΜΕ ο Δήμαρχος Πογονίου Κώστας Καψάλης, ο οποίος είχε επικοινωνία με τον Διευθυντή του Ινστιτούτου, κύριο Νικολάου, ο οποίος και χαρακτηρίζει το φαινόμενο λόγω της γεωμορφολογίας του υπεδάφους φυσιολογικό και εμφανίζεται ιδιαίτερα καθησυχαστικός. Εικάζεται μάλιστα ότι στο συγκεκριμένο σημείο υπήρχε κάποιο σπήλαιο και με την σεισμική ακολουθία των τελευταίων ημερών εκδηλώθηκε η εν λόγω καθίζηση. Ωστόσο, θα γίνει και αυτοψή από το ΙΓΜΕ πιθανότατα τη Δευτέρα. Καταρχάς δεν πρέπει να έχουμε ανησυχία. Πιστεύω από την συζήτηση που είχαμε τον πρόεδρο του ΙΓΜΕ, τον κύριο Νικολάου, του εξήγησα τι ακριβώς συμβαίνει. Δεν εμπνέει ανησυχία δηλαδή για τους κατοίκους. Είναι ένα φυσιολογικό φαινόμενο το οποίο Το υπόβαθρο του. Ναι, κάποιο σπήλαιο ενδεχομένως υπήρχαν και τώρα έγινε αυτή η καθίδηση. Ενδεχομένως να έχουμε και άλλα τέτοια. Οι συνεχείς σεισμικές δονήσεις προκαλούν τέτοιου είδους φαινόμενα. Δεν χρειάζεται να ανησυχούμε καταρχάς. Εγώ ενημερώθηκα χθες το βράδυ κατά τις 7.30 από τον κτηνοτρόφο του συνδημότη μας εδώ.